με γράφεις κανονικά με την τσίχλα στο στόμα. Πάλι με μια δουλειά στο στόμα, καλά. Πάει με γράφεις, ναι. Κόλλασε. Και δεν ξέρω, άμα έχεις εσύ ραντεβού, δεν την πληρώσω εγώ. Αυτό είναι δικό μου. Ο κρύος στην Ελλάδα. Κρύο δεν έκανε ποτέ. Να μην ξεχνιόμαστε. Καλό βράδυ και πάμε παντού. Με εκπομπή Super. Να ευχαριστήσουμε το ράδιο Super και ράδιο TV από την εκπομπή. Πάμε παντού! Τι τρώμε? Και πού πάμε? Παντού. Ένα, δύο, ένα, δύο, ένα, δύο, ένα, δύο, ένα, δύο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όλα καλά. Πάμε. Νούμερα μου κάνεις? Μ' ακούς? Το φαινόμενο Ελληνίο. Το φαινόμενο Ελληνίο χτυπάει στην παραλία. Έλα εντάξει, αφού με βλέπεις πως είμαι, έχουμε πιει 20 ούζα. Το φαινόμενο Ελληνίο χτυπάει στην παραλία το νέο ποτήρι. Το φαινόμενο Ελληνίο. Το φαινόμενο. Έτσι, Το φαινόμενο. Ναι, θέλει ένα έτσι κοντινό εδώ. Πού πάμε? Παντού. Air condition ανάψαμε. Άντε γιατί θα σκάψουμε. Έλα. Έλα ρε τρελέ. Καλησπέρα σας, είμαστε στο Jimmy Παλάσιο. Ποιο Παλάσιο? Καλησπέρα σας, είμαστε στο Jimmy. Βλέπετε ένα χώρο πάρα πολύ μεγάλο, με πάρα πολλά διαφημιστικά. Πολύ αγάπη, πολύ... Χαϊρευτέ! Πέσε ρε Νότι να πάρουμε το πλάνο, μας έχει ζαλίσει, πέσε! Μια εμπειρία κύριε Καλφάκη. Τέλεια. Πείτε μας κάτι. Γεια σου Νίκο, τι λέει? Σήμερα λέω να σου κάνω ένα θέμα πάρα πολύ περίεργο, έτσι με πάρα πολύ αγάπη, βαριά, σιωπή, ιστορία και υπομίμηση. Είναι που έχουμε. Άσε λίγο να κάνουμε παιχνίδι ρε. Σωτήρη, κάνεις μοχιτό. Όχι, κουμπαλίμπρε. Ναι. Αλμύρα, αγαπάμε. Καθίστε να πιούμε υποβρύκιο. Βάλε να πιούμε ένα υποβρύκιο. 1-2. Γεια σου Νίκο. Λοκομότο. Βόβη, για πού ετοιμάζεσαι? Πού θα πάμε, Αχώη. Πού θα πάμε? Αχώη. Θα σπάσουμε. Ναι. Χαλαρά. Όχι χαλαρά. Power, Αχώη Club! Γιατί, τι φοβάσαι? Πήγαινε σε ρεύοντας μπροστά στο πάθο.
Το πάμε παντού δεν πάει πουθενά γιατί έμεινε από βενζίνη. Καλησπέρα σας. Ελλήνιο. Και πάνω στο καροτσάκι. Ραφής. Η ώρα είναι 3. 3 και εγώ περιμένω. Μου φαίνεται, σκάσε. Εσύ φταίς. Δεν το έχω κάτσει καλά. Μου φαίνεται πως ήρθε η ώρα να δροσιστώ. Να πιω το πιο ωραίο μοχίτο. Σκάσε!